Γεια σας, με λένε Τάκη και θα σας δείξω σήμερα πως θα φτιάξετε από PVC σωλήνες ένα τόξο σαν Legolas style. PVC θα βρείτε στα PVC-δέντρα. Φυτρώνουν σε κάθε βουνό δίπλα από το σπίτι μου. Το σπίτι μου δεν θα σας πω που είναι γιατί είμαι λίγο ομοφοβικός. Λοιπόν, σήμερα θα σας δείξω πως φτιάχνουμε το είπα αυτό. Δείτε το. Ωραίο τοξάκι από PVC. Από PVC είναι. Δείτε το έτσι πως ευθυγραμμίζεται καμπυλωτά. Εδώ πάνω είναι γαμάτο. Τέλειωσε σου λέω. Τέλος. Είναι γαμάτο. Τέλος. Λοιπόν, θα σας δείξω λοιπόν πως θα το φτιάχνετε και να είναι έτσι όμορφο και ίσιο. Το τραβάω. Βλέπετε, ήταν ωραίο. Κρατήθηκα, σφίχτηκα και τράβηξα το σκηνή. Να το ξανακάνω άλλη μία. Αυτό εδώ είναι PVC Legolas style. Είναι πολύ εύκολο να το φτιάξεις και θα το δεις αμέσως. Όπα, τι πάτησα βάτραχο. Λοιπόν, δείτε εδώ, έχουμε ένα άλλο τόξο, το οποίο δεν είναι τόσο τόξο. Είναι ευθείο. Λοιπόν, τώρα θα σας δείξω πώς θα το κάνουμε καμπυλωτό και πώς θα το φτιάξουμε άλλα πράγματα επάνω για να μοιάζει πιο πολύ με το τόξο. Λοιπόν, πήρα το στυλό μου. Ωραία. Και σημείωσα εδώ πάνω μια γραμμούλα. Είναι σημαντικό. Εδώ πάνω είναι η γραμμούλα. Ναι. Αυτά. Εδώ δείτε δύο υπόθετα που πήρα από το μαγαζί του μπαμπά. Μου το είχε πει ο ίδιος την υπόθετα. Δείτε εδώ. Συνήθως το βάζω μέχρι εδώ πέρα. Αλλά μερικές φορές, επειδή είναι ωραίο, το βάζω μέχρι εκεί πέρα. Εννοώντας ότι το βάζω από αυτή τη μεριά. Από εδώ το βάζω. Από εδώ, αυτό το υπόθετο είναι λίγο διαφορετικό γιατί κάνω άμπρα κατάμπρα αλλά καζάμ και καλαμπούλντε. Μπαμ. Έτσι κάνω τα μερικά μου. Λοιπόν, τώρα θα σας δείξω εδώ. Αυτό εδώ πέρα το χρησιμοποιώ συνήθως για να δένω το στόμα της αδερφής μου όταν της δίνω φυλάκια. Και είναι πολύ καλό, είναι πρακτικό. Δεν βγαίνει ούτε φωνή ούτε τίποτα. Αυτό θα το χρησιμοποιήσουμε. Λοιπόν, τώρα αυτό εδώ πέρα είναι συνήθως το πήρα από την ενορία επειδή κάνουν περιτομές αυτό οι ιερείς εκεί. Πώς τους λένε. Παπ, το χτυπάω στο κεφάλι του ιερά και του λέω: δες φιλέ, αυτό το αιματάκι είναι από το πουλάκι. Το βλέπεις. Βασανιστή παιδιών και μωρών Εβραίων. Λοιπόν, τώρα θα σας δείξω τώρα κάτι άλλο που έχω στο μυαλό. Γενικά αυτό το στριφογυρίζει στον αέρα και... Μισό! Όπα, πάλι βάτραχος. Εδώ τώρα πήρα το σκηνή που κάνει ο μικρός μου αδερφός σκηνάκι και του κάνω εγώ κάποιες παγαποδιές, αλλά το πήραμε για να το χρησιμοποιήσουμε. Τόσο περίπου κάνει σκηνάκι, γιατί είναι κοντός, τόσο είναι περίπου το σκηνή που χρησιμοποιεί. Οπότε εμείς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το υπόλοιπο. Βέβαια, δεν τον έχω ρωτήσει ακόμα αν μου το δίνει, αλλά ελπίζω να μου το δίνει. Εντάξει, αδερφούλη, ευχαριστώ πολύ. Είσαι μάγκας. Λοιπόν, τώρα πήραμε αυτά εδώ τα υπόθετα, τα κόψαμε και φτιάξαμε ένα καραβάκι ανάποδο. Κοιτάτε, το καράβι του. Τώρα, έτσι όπως το κουνάω, είναι ωραίο, δεν είναι? Εμένα μου αρέσει όμως, έτσι όπως είναι. Και τι θα κάνω τώρα? Λοιπόν, έτσι όπως το κρατάω. Δείτε το. Είναι πολύ ωραίο αυτό που θα σας πω. Τι είναι αυτό, μαλάκα? Το κρατάω έτσι. Παίρνω το duct tape και το κολλάω πάνω του. Έτοιμο είναι, να το βλέπεις? Έτοιμο, το λυγίζω. Κοιτάξτε πόσο μαγκάς είμαι και δυνατός. Μισό, δυνατός. Συγγνώμη γι' αυτό. Εδώ και εκεί το πιάνεις και είναι έτοιμο. Τώρα πώς θα το βάλουμε μέσα στο PVC σωλήνα? Έτσι όπως είναι το πουλί, έτσι όπως είναι το σωλήνας, το βάζεις μέσα και είναι πολύ ωραίο. Δεν χρειάζεται βαζελίνη και διάφορα άλλα λιπαντικά, οπότε δείτε. Ω, παβάτρα, έχει πολύ έχουμε εδώ. Λοιπόν, το παίρνεις.
Το βάζεις μέσα, έτσι όπως μας έχουν μάθει στο σχολείο. Έτσι, το βάζεις μέσα, έτσι. Έτσι. Κοίτατε πόσο εύκολα μπαίνει. Το σπρώχνω λιγάκι, εγώ με δύναμη, για να μπει πιο εύκολα. Εδώ πήρα και το άλλο, γιατί έχω κι άλλο, δεν σας το δείξω αυτό. Και το βάζω από την άλλη μεριά, ώστε να σπρωχτεί και να μπει στο κέντρο. Για κοιτάξτε. Το κάνω και από εδώ. Έτσι. Μην ανησυχείτε που ακούτε τη φωνή μου από δεξιά. Φταίει εδώ οι ηχομόνες, βλέπεις. Είναι σαν αυτό, το βάζω από εδώ και φταίει οι ηχομόνες. Οπ. Κάτι παίζει εδώ, παίρνει να το φτιάξω. Οπ. Και άρα το βάζω και από την άλλη. Κοίτα εδώ. Οπ. Ίδια. Μικρή. Όμορφη απόσταση. Σας αρέσει τώρα? Έτσι φτιαχτεί, είναι έτοιμο το ξάκι. Ξεχάστηκα, κλάσω. Λοιπόν, δείτε εδώ τώρα. Σας έχω εδώ πέρα λοιπόν το σκηνή του αδερφού μου. Λοιπόν, ακούστε τι κάνω εδώ. Έτσι όπως το έχω αυτό εδώ πέρα και το κρατάω σαν γέροντας σοφός. Και μοιάζω λιγάκι με τον Γκάνταλφ. Λιγάκι θα έλεγα. Το παίρνω. Το δένω κόμπο καλά για να το δείτε κι εσείς. Και επειδή ο κόμπος είναι λίγο κόμπος, το χώνω μέσα στην εγκοπή που έκανα πριν λίγο. Δεν είδατε βέβαια να κάνω εγκοπή, γιατί ήταν πολλή ώρα και βαριόμουν να το βάλω και αυτό στο βίντεο. Για να δούμε. Μέχρι εδώ καλά είναι. Λοιπόν, κοιτάξτε εδώ τώρα, ξανακάνω τον ίδιο κόμπο. Όπα! Δείτε μαγιά. Το γυρίζω έτσι, το βάζω μέσα τα δάχτυλα. Είναι σαν να παίζεις με κλειτορίδα. Σαν να παίζεις με κλειτορίδα. Έτοιμο. Λοιπόν, το γυρίζω. Ξανά. Και είναι έτοιμο να μπει. Τώρα, κοιτάξτε να δείτε. Επειδή είναι λίγο κοντούλι, το βλέπετε, είναι κοντούλι σαν τον αδερφό μου. Κάτι πρέπει να γίνει εδώ πέρα. Παίρνω λοιπόν το μαχαίρι με το οποίο απειλώ τις γυναίκες που με αγαπάνε κατά βάθος και έρχονται μαζί μου στο κρεβάτι. Έτσι, είδατε το κάνω. Το πατάω. Όπα, κάτσε να σκοντάψω, περίμενε. Το πατάω, μ' ακούτε? Και λυγίζω. Το βάζω μέσα και είναι έτοιμο. Ορίστε. Cool. Σας αρέσει? Cool. Δείτε το πως κάνω. Το λυγίζω και προς τα κάτω και είναι δύσκολο. Cool. Λοιπόν, κατά τη διάρκεια, ξέχασα να σας πω, έχω μια πάθηση και αλλάζει η φωνή μου κατά τη διάρκεια του βίντεο. Βλέπετε εδώ κάνει ωραίο γκέλ. Μπορούμε να κάνουμε και αυτό. Δεν θα κλάσω αυτή τη φορά. Ωραία. Το βλέπετε, είναι ψηλό. Αντίθετα με τον αδερφό μου, το κρατάω. Ελαφρύ. Καλό. Ελαφρύ. Και αν το πιάσετε από το σκηνή, νιώθετε σαν το Λέγκολα. Λοιπόν, τώρα αυτό σας το δίνω με 5 ευρώ. Δείτε τώρα τι εξάσκηση θα κάνουμε. Καταρχάς χρειάζεστε ένα δρόμο και περαστικούς. Εδώ πέρα γενικά περνάνε αρκετοί που μοιάζουν με αυτό το τόξο. Οπότε είναι πρόβλημα. Προσέξτε, μην πάρετε περαστικό στο χέρι σας αντί για το τόξο. Προσπαθείτε να το βάλετε στον κόλλο σας, αλλά δεν τα καταφέρετε. Οπότε ας πετύχουμε καμιά γιαγιά. Μαλάκα! Χούλια! Γιουπί. Δείτε μαλάκες. Δεν βλέπετε τώρα αυτό, θα τρελαθώ ρε. Είχα κι άλλο και καθόμουν και έφτιαχνα σαν μαλάκας. Και θα το τραβήξω και τα δύο. Και τα δύο θα τραβήξω, δείτε. Και ήτανε τέλεια η κλανιά μου. Νομίζω τα κατάφερα. Πώς σας φάνηκε? Γαμάτο. Αυτό θα πάρετε εσείς, εγώ θα πάρω το άλλο. Είναι χαλασμένο.